Είναι μια, είναι επτά, είναι. Μα ούτε επτά είναι. 1007 είναι. Καταστροφή είναι. Μαρτύριο είναι. Κάμμενη γη είναι. Πληγές είναι. Αν είναι 7 είναι. Ναι, αυτές είναι. Το που μετράς τις λύπες, μετρά και τις χαρές. Πεθερές 7 παναθεμάτες, πεθερές 7. Τρελή χαρά γεμάτες, πεθερές 7. Το γιόκα στο τιμόνι και αυτές μπροστά. Τώρα εσείς θα αναρωτιέστε πού βρισκόμαστε. Λοιπόν, βρισκόμαστε στην πανέμορφη Λευκάδα, το σωτήριον έτος 1985 μετά Χριστόν. Πρωθυπουργός της χώρας, ο Ανδρέας Παπανδρέου. Και πρωταθλήτρια ομάδα, ο ΠΑΟΚ. Αυτή τη χρονιά γεννιέται η Καλομήρα Σαράντη και πεθαίνει η Σαπφόνο Ταρά. Στους κινηματογράφους θριαβεύουν τα πέτρινα χρόνια του Παντελή Βούλγαρη και το Ρόδα Τσάντα και Κοπάνα νούμερο 4. Ενώ στο Broadway ο Ντάστιν Χόφμαν ανεβάζει το θάνατο του εμποράκου. Ο δικός μας πρέσβης στην Αυστραλία, ο Βαγενάς, είναι ο πρώτος Έλληνας που κάνει διακοπές στην Ανταρκτική. Γενικά το 85 ήταν ένα έτος έτσι λίγο ξενέρωτο. Εκλογές! Τι, έτσι ξαφνικά! Το λέει τηλεόραση! Με την έξοδό του από τα κεντρικά γραφεία της Χαριλάου Τρικούπη, ο Πρωθυπουργός και Πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ Ανδρέας Παπανδρέου ανακοίνωσε πως οι βουλευτικές εκλογές θα λάβουν χώρα την Κυριακή 2 Ιουνίου. Τι λέτε ρε παιδιά! Ωραία γλέντια! Είχε δεν είχε, τους την έφερε πάλι ο αντρικός. Η προκήρυξη της πρόωρης εκλογικής αναμέτρησης θεωρείται άλλη μια πολιτική κίνηση ευνηδιασμού του Ανδρέα Παπανδρέου. Κάθε άνθρωπο μονάχο, κάθε άνθρωπο μαγούφι, θα τον έχουν οι άλλοι. Παππού! Αφού δεν μας βλέπουνε. Σχεδόν 1,5 μήνα μετά την απόφασή του να προτείνει ως πρόεδρο της Δημοκρατίας τον Χρήστο Σαρτζετάκη. Κυρία! Καλή κυρία, τρέξτε! Σκάσε μωρέ, το είδα στη μέσα τηλεόραση. Αχ, τον αλήτη μας ευνηδίασε πάλι. Βράζει το τηλέφωνο στα κεντρικά Στριγγύλης. Μάλιστα, κυρία. Ο Μητσοτάκης ετοιμάζει τις καινούργιες λίστες και πρέπει να τον βρω το συντομότερο, άντε. Μάλιστα, κυρία, πρέπει. Πού είναι ο κύριος? Στο φαρμακείο έχει πάει να αγοράσει κάτι χάπια. Τι χάπια? Δεν πιστεύω να θέλει να αυτοκτονήσει, γιατί σκοπεύω να τον ξαναβγάλω βουλευτή. Όχι, καλέ κυρία, τα χάπια για τον παππού Αρίστο, για τη μνήμη του. Τα χάπια για τη μνήμη του Θεού που ξέχασε τον Αρίστο τον παππού εδώ πέρα τόσα χρόνια στη γη έχουν βρεθεί. Τα άκουσα όλα. Δεν πειράζει, σε 5 λεπτά θα το έχεις ξεχάσει. Τι θα μου ξεχάσει? Ορίστε, ούτε ένα δεν πέρασε. Πού είσαι ο τόπος? Πού είσαι ο τόπος? Κλείσε και ξαναπάρε. Καλά, δεν τα μάθετε? Ο Παπανδρέου προκήρυξε εκλογές. Εσένα περιμέναμε να τα μάθουμε. Δώσε τα χάπια στον πατέρα σου και σταμάτα λίγο, σε παρακαλώ, μιλάω με Ριγίλης. Ωραία, ωραία. Έλα, Προκόπη. Μάγδα Κολυβά. Ναι, του Χριστόφορου. Ναι, από τη Λευκάδα. Να σου πω, αγόρι μου, πες στο Πεφιανάκι ότι μέχρι το απόγευμα πρέπει να μιλήσω με το μεγάλο. Κατάλαβες, έτσι? Πατέρα, τα μάθατε? Θα γίνουν εκλογές. Το είπε ο Ελευθέριος Βενιζέλος. Όχι ακριβώς, αλλά θα έχω την ευκαιρία να ξαναμπω στη Βουλή. Μπα, θα πας με το σχολείο σου εκδρομή? Όχι, πατέρα, θα ξαναβγώ βουλευτής. Πολιτικός είναι. Ναι, πατέρα. Δεν πειράζει, παιδί μου, δεν πειράζει. Καμιά δουλειά δεν είναι τροπή. Εκτός από τη δική σου. Το παιδί που πήγε, Στρατιώτες, πήγε στρατιώτες. Παππού, πιες το χάπι σου. Το παιδί που πήγε. Δεν τον είδε, κυρία, από το πρωί λείπει. Λοιπόν, γεια σας παιδιά, με την νύχτα. Γεια. Αγάπη μου, αγάπη μου. Ο Ανδρέας προκήρυξε εκλογές. Το μάθα και να μην ήθελα να το μάθω. Δεν μου λες περίμενες πολλή ώρα. Όχι, μόλις ήρθα. Γιατί δεν ανεβαίνεις πάνω, αφού στο έχω πει τόσες φορές, το έχω πει. Αφού το ξέρεις, ρε μωρό μου, ένας επαναστάτης σαν και εμένα δεν μπαίνει σε οργανώσεις αστικών κομμάτων σαν και αυτή. Πάμε για φαγητό, πεθαίνω της πείνας. Άντε, θα σε πάω και μετά θα σε πάω παραλία. Yes, πάμε. Ναι, πρόεδρε, μόνη μου, βεβαίως δεν μας ακούει κανείς. Εξάλλου το ξέρεις ότι δεν τον αφήνω να είναι ποτέ παρόν στις δουλειές του. Τις κάνω πάντα εγώ. Το ξέρω, Μάγδα μου, το ξέρω.
Άσε τώρα τις γαλιφιές γιατί δεν πιάνουν σε μένα. Ένα θέλω να μου πεις. Τον έχεις υποψήφιο ή όχι? Θα σου πω, Μάγδα. Και πριν απαντήσεις, θέλω να σου θυμίσω ότι όλη η Λευκάδα θα κάνει ό,τι της πω εγώ. Μην ανησυχείς, Μάγδα μου. Το συζήτησα και με τη Μαρίκα. Ο άντρας σου θα είναι ο υποψήφιος βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας για τη μονοεδρική της Λευκάδας. Σοφή επιλογή, πρόεδρέ μου. Ξέρεις βέβαια πως δεν είναι ο ιδανικός. Λες να μην το ξέρω? Δεν είσαι εσύ παντρεμένος μαζί του 28 χρόνια. Αλλά η Μαρίκα σε εμπιστεύεται πολύ και πιστεύει ότι θα τα καταφέρεις να μην μας πάρει τη μονοεδρική το Πασόκ. Καλά κάνει και με πιστεύετε. Βεβαίως, σε ένα μήνα, πρόεδρέ μου, η μονοεδρική της Λευκάδας θα είναι δική μας. Τι γίνεται? Λοιπόν, να σου πω, Λαμπρινή μου, πρέπει να σε κλείσω τώρα γιατί σε 10 λεπτά έχω πεντικιούρ. Κατάλαβα. Μπήκε ο βλάκας, Ναι, όπως τα λες είναι. Γεια σου, λοιπόν, τα ξαναλέμε, έτσι θα μιλήσουμε. Δεν σου έχω πει να μην μπαίνεις στο γραφείο σου ποτέ χωρίς να χτυπάς? Ήταν ανοιχτή η πόρτα και μπήκα. Συγγνώμη. Δεν είναι πιο όμορφα τώρα που είμαστε μόνοι μας? Γιατί οι άλλοι μας δημιουργούν πρόβλημα. Συνέχεια. Το παιδί σου, ο πρώην σου, η μάνα μου. Έλα, σταμάτα. Δώσ' μου τα φίλη. Θέλω να ξέρεις ότι σε αγαπάω πολύ. Κι εγώ σε αγαπάω. Νομίζω πως πρέπει να φύγουμε γιατί εντάξει με περιμένει και το παιδί, εντάξει. Καλά. Έλα τώρα, μην κάνεις μούτρα. Κοίτα, νομίζω πως πρέπει να πάψεις πια να επιστρέφεις κάθε βράδυ στο παιδί σου και στο σπίτι σου. Δεν σε καταλαβαίνω. Πιστεύω πως πρέπει να έρχεσαι πια στο σπίτι μας και στο παιδί σου που θα το μεγαλώσουμε μαζί. Αυτό είναι για σένα. Μάρκο... Θες να με παντρευτείς? Δεν ξέρω τι να πω. Ναι, να πεις. Ξέρω ότι δεν είσαι υπέρ του γάμου και πως ήδη έχεις ένα διαζύγιο και ένα παιδί. Αλλά με μένα θα είναι διαφορετικά, θα δεις. Μα οι δικοί σου δεν ξέρουν καν την ύπαρξή μου. Αν με αγαπάς και με εμπιστεύεσαι, όλα θα γίνουν. Σ' αγαπάω και σε εμπιστεύομαι και έχεις δίκιο, όλα θα γίνουν. Και επίσης... Ναι. Θέλω να σε παντρευτώ. Αγάπη μου. Ναι, καλά. Και καλούς απογόνους. Αχ, παιδάκια μου, αν ξέρατε τι σας περιμένει, θα το ξανασκεφτόσασταν. Διότι υπολογίζετε χωρίς την ξενοδόχο. Εν προκειμένου την κυρία Μάγδα, η οποία, απροπό, ξεκίνησε ήδη την προεκλογική εκστρατεία για να βγάλει βουλευτή τον άντρα της και φυσικά με άκρος έντιμους τρόπους. Φιληθείτε εσείς τώρα που μπορείτε, φιληθείτε. Χαιρετώ τα κορίτσια τα όμορφα. Καλώς την κυρία Κολυβά. Τι θα κάνουμε σήμερα, κυρία Κολυβά? Το καθήκον μας, ως Ελληνίδες και πατριώτισσες. Οι εκλογές φτάνουνε. Πρέπει να μπει ο σύζυγος στη Βουλή. Με το καλό, κυρία Κολυβά μου, με το καλό. Για να γίνει το καλό, Βεργενία μου, πάρε 2 αφίσες, κόλλησε τες εδώ στη βιτρίνα σου. Α, πάρε και άλλες 2. Να βάλεις το λουτήρα επάνω στο ταβάνι όταν λούζουν οι πελάτες να βλέπουν τη μούρη του άντρα μου. Ό,τι πείτε εσείς, κυρία Κολυβά. Τι έγινε, Αναστασία μου, όλα καλά? Μάγδα, παράτα με ήσυχη και εγώ δεν ψηφίζω δεξιά που να μου κοπεί το χέρι από τον αστράγαλο. Τα σουλά. Κόψε τα κουλά και κοίτα να ψηφίσει Κολυβά, γιατί αλλιώς σου στέλνω την πολεοδομία πακετάκι στο αυθαίρετο. Για ποιο αυθαίρετο, δεν ξέρω τι μου λες. Δεν ξέρεις τι σου λέω, δεν ξέρεις ποιο αυθαίρετο. 120 τετραγωνικά στον Άι Νικήτα, πέργολα. Τι πέργολα είναι αυτή, τι θα στεγάσεις, Boeing 747. Καλά, σκάσε τώρα. Μπράβο, και αν θέλει ο Θεός και βγει ο Κολυβάς, θα στον μου πείσω το αυθαίρετο σε ένα 20 λεπτό. Μπράβο, κουκλά μου, μακάρι με το καλό. Γιαννούλα μου, τι έγινε, θα μας τιμήσεις με την ψήφο σου? Εγώ θα ψηφίσω ό,τι μου πει ο άντρας μου. Εκτός από αυτή τη φορά, που θα ψηφίσω ό,τι σου πω εγώ. Ναι. Ναι, γιατί αλλιώς θα μάθει ο άντρας σου ότι κάθε φορά που φεύγει τη μανούλα σου, εσύ καβαλικεύεις τον Μιχάλη τον Λούπινα που έχει το συνεργείο. Εντάξει, γλυκιά μου. Ναι, κοπέλα μου, ό,τι πεις. Ωραία. Πάρε και μια αφίσα να βάλεις στο συνεργείο του Μιχάλη. Ευχαριστώ. Με το καλό. Παρακαλώ. Βεβαίως και με το καλό. Πάω να φύγω τώρα, κορίτσια. Πάω στο σούπερ μάρκετ. Ξέρετε πόσοι ανυποψίαστοι περιμένουν εμένα να τους ενημερώσω? Μην κάνουν το λάθος του 81. Όπως είπαμε, κορίτσια, δαγκωτό. Γαμώ το πάλι αγασά. Δεν πειράζει, παππού, θα ξαναπαίξεις. Σταμάτα μου, δεν σε πάλι κάνω να συνεχίσω. Καλά παίζεις πάντως. Το ξέρω, μωρό μου, και αν χτυπήσω τη Βασίλισσα,
Τι σου έχω πει, θα σου κάτσω. Παππού, τι έχουμε πει? Τι έχουμε πει, είπα θα σου κάτσω. Το ξέχασες? Α, γέλασες και ξεχνάς μου φαίνεται. Έχεις δίκιο, παππού, συγγνώμη. Και κάτι άλλο θέλω να σου πω. Μην έχεις να με παίρνεις από το σχολείο. Μας βλέπουν οι συμμαθητές μου, τι θα πούνε, τα έχουμε μια γριά. Δεν με ενδιαφέρει, χαίρεσαι κάτι θα πούνε οι συμμαθητές μου. Ξέρεις κάτι, στο διπλανό το τμήμα, ένα μωράκι μουρλια ή καψουρευτεί μαζί μου. Γι' αυτό δεν θέλω να έρχεσαι, να μην χαλάς την εικόνα μου, κατάλαβες? Παππού, μήπως πρέπει να πάρεις το χάπι σου τώρα? Δεν θέλω χάπι, ο πατέρας μου πει να πάω, θέλω να μην παίρνω χάπια. Καλά. Παππού, πρέπει να σου μιλήσω. Δεν μπορώ να μην πω χέρι να μου μιλήσει, άκουσα πηγαίνετε. Τώρα παίζω, με ενοχλείτε. Όχι, σε σένα θέλω να μιλήσω. Ωραία, τι σου συμβαίνει τίποτα. Σε πήραξε κανείς, κορτσάκι μου. Ντίνα, μας αφήνεις για λίγο μόνο, σε παρακαλώ? Μάλιστα, κύριε Μάρκο. Παππού, πρέπει να μιλήσω σε κάποιον. Πρέπει να τα βγάλω από μέσα μου γιατί αλλιώς θα σκάσω. Να το. Πήρα κάνει πίσω, τώρα ήταν δύσκολα. Τι παίζεις ρε παππού? Δεν πάει τώρα, έχω ξεροθρεύσει όλους τους εξωγήινες και τη βασίλισσα, τώρα θα πλακώσω και τους γήινους. Αυτή η πίστα είναι δύσκολη. Γιατί τι έχει μετά? Γιατί πρέπει να προσγειώσω το ελικόπτερο στο προάβλιο του Κορυδαλού να βοηθήσω 2 κρατούμενους να δραπετεύσουν. Γι' αυτό λέγονται παιχνίδια επιστημονικής φαντασίας. Αυτά παππού δεν γίνονται με καμία κυβέρνηση. Κυβέρνηση, τι θα πει αυτή η λέξη, πρώτη μέρα να πω. Άκουσα να πω κοριτσάκι μου, είσαι καλό κοριτσί. Θα σε αφήσω να βγάλεις τα εσώρουχά σου στη σέντρα του γηπέδου Καραϊσκάκη. Είναι φίλος μου, είναι γνωστός μου επιστάτης. Τώρα έχει χάρη που θέλω να μιλήσω σε κάποιον γιατί. Τέλος πάντων, μίλα μου να δω, έχω ενδιαφέρον να σε ακούσω. Παππού, αγαπάω μια κοπέλα. Παιδάκι μου, το ξέρω εγώ αυτά. Μη στεναχωριέσαι. Το ξέρω ότι σε ελκύουν, σ' αρέσουν τα λεσβιακά. Καλό, δεν πειράζει. Γι' αυτό δεν ανοίγω το στόμα μου μπροστά στους γονείς μας. Καλά, άστο. Η μητέρα μου πού είναι? Στείλουνε τις νέες ράγες, θα περάσει το τρένο για την ανατολική πλευρά. Εντάξει, άστο και αυτό πάει. Ντίνα! Μάλιστα, κύριε Μάρκο. Ξέρεις που είναι η μητέρα μου? Μάλιστα. Σε μια εκδήλωση σήμερα ο πατέρας σας αποδέχεται την υποψηφιότητά του για βουλευτής. Κέρδισα, εντάξει. Κοριτσάκι, ετοιμάσου. Παππού! Έλα βρε, μην κάνετε, δεν είπα τίποτα κακό. Είπα κοριτσάκι, ετοιμάσου. Να πάρω στην κρεβατοκάμαρα μου, να βάλεις ατσιέρες και να με περιμένει. Άμα πώς κάνετε έτσι, Μην δείτε έναν άνθρωπο να έχει ορμές εδώ μέσα. Δεν ξέρω, δεν πιστεύω. Το Θεό να... Πού είναι το... Άστο, δεν μπορώ. Σας ευχαριστώ. Συγχαρητήρια κύριε Κολυβά. Έλα, ας τις χαιρετούρες και κοίτα να τα πεις καλά. Εντάξει. Τα έγραψα με μικρές φρασούλες για να μην τα κάνεις πάλι σαν τα μούτρα σου και με μεγάλα γράμματα, τρέχα. Μάλιστα. Άντε πήγαινε λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ. Έλα, ας τις βλακίες τώρα και πήγαινε, άντε. 1-2. 1-2. Το 3 είναι μετά, επειδή σε βλέπω και δυσκολεύεσαι. Το 3. Για να βγάλουμε το σκασμό τώρα λίγο. Ευχαριστώ. Και τώρα θα σας μιλήσει ο υποψήφιος βουλευτής της επόμενης τετραετίας της Νέας Δημοκρατίας, ο Χριστόφορος Κολυβάς. Γεια σας. Έλα, τελείωνε, μίλα. Ναι. Άντε πες τα, μην τους κουνήσεις πάλι. Ναι. ΛΑΕ της Λευκάδας, με ιδιαίτερη χαρά αποδέχομαι την τιμή που μου κάνει το κόμμα μου και ρίχνομαι στη μάχη για την είσοδό μας στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Μαζί θα προχωρήσουμε Ελληνίδες Έλληνες. Κάτσε, αγάπη μου, αυτά τα λέει ο άλλος. Ναι, αλλά πιάνουν. Τελείωνε τώρα που θα μου κάνεις και κριτική. Ναι, μάλιστα. ΛΑΕ της Λευκάδας, η επιστροφή μου στη Βουλή των Ελλήνων θα είναι μια νίκη δικιά σας, όχι δικιά μου. Τι κάναμε
τώρα, τι κάνουμε? Τι να κάνουμε, μωρέ, τι να κάνουμε, ρε ηλίθεια, αλλά δεν φταίς εσύ, εγώ φταίω. Που μου έλεγε η μάνα μου. Πάρε βρε τον Εύερτ που τρελαίνεται για σένα. Και εγώ ήθελα τους έρωτες με σένα. Θα αφήσουμε αυτά τώρα, τώρα τι θα κάνουμε? Κάτσε να δω τι θα κάνουμε, κάτσε να δω. Για κάντε άκρη, άκρη, άκρη όλοι, άκρη, άκρη. Κοπελιά, έφυγα λίγο έξω, δεν είναι εσένα. Έρχεσαι λίγο. Ναι, να σου πω κάτι. Μου κάνεις λίγο τη χάρη. Δεν πετάγεσαι μέχρι το πόρτο κατσίκι να πέσεις από τον κρεμό. Δεν το κατάλαβα αυτό, μαντάμ. Δεν είναι τίποτα, κούκλα μου. Είναι η μειωμένη αντίληψη του Πασοκτζή. Δεν θα τα πάμε καλά μια στάλα νησί. Εντάξει, δεν ξεκουβαλάς τώρα. Μη βάλω τους σωματοφύλακες του άντρα μου και σε κάνουν μαύρη. Μπα, έχει και σωματοφύλακες ο άντρας σου. Ναι, μωρή, γιατί θα σου ζητήσουμε το λόγο. Όχι. Αλλά δεν είδε να τον προστάτεψαν και πολύ από το γούστο τους τις γυναίκες. Τώρα θα σε έστελνα στο διάολο, αλλά Πασοκτζού είσαι. Είσαι ήδη εκεί. Ναι. Του πούλησα την ψυχή μου για να μην καταντήσω φασίστα σαν και σένα. Να σου πω, ξεκίνα κοπελιά. Ξεκίνα να μαθαίνεις ρεμπέκικα. Τώρα που θα βγούμε κυβέρνηση, θα σε κάνω ρεμπέτισσα. Πάμε ρε Στέλιο. Δεν δέρνω σήμερα γυναικόπαιδα. Όπα ρε. Άντε, ξεκουβάλα. Όλος δεν ξεχνά τι σημαίνει δεξιά. Δεν θα σε πετύχω μωρή κάπου. Θα σου το φάω το λαρίκι. Ότι θα την πετύχει, θα την πετύχει. Μη σας πω ότι θα την πετύχει και μέσα στο ίδιο της το σπίτι. Αχ ρε παιδιά, και το δαγω το όνειρο. Έφευγε, λέει, το ηφαίστειο από τη Σαντορίνη και ερχόταν κούτσα εδώ, στη Λευκάδα. Καταλαβαίνετε, αν εκραγεί, τι θα γίνει. Ορίστε, παππού. Και σαλτσούλα από μαγιονέζα με χαμηλά λιπαρά. Τα λιπαρά δεν τα γλιτώνει κανείς εδώ μέσα. Γιατί το λέτε αυτό, κυρία Μάγδα μου, αφού ξέρετε ότι μαγειρεύω πολύ ελαφριά. Μόνο που δεν μπλέκεις τις κατσαρόλες από το προηγούμενο φαγητό, Ντίνα μου. Μητέρα, θέλω να σας μιλήσω. Δεν υπάρχει λόγος, αγόρι μου. Πήγαινε πάρε την πιστωτική κάρτα του πατέρα σου και αγόρασε ό,τι θες. Όχι, δεν θέλω την κάρτα. Είναι πιο σοβαρό. Πιο σοβαρό. Εδώ και 1,5 χρόνο, περίπου, έχω μια σχέση. Κι εμείς έχουμε σχέση, αλλά δεν το ξέρει. Παππού. Καλά κάνεις, αγόρι μου. Μόνο μην μου πεις ότι βγαίνεις με άντρα. Όχι τίποτα άλλο. Να μην χάσεις τις εκλογές ο πατερούλης. Ναι. Όχι, δεν βγαίνω με άντρα. Με την Κάτια βγαίνω. Και θέλω να τη φέρω εδώ να την γνωρίσετε. Κάτια τι λένε. Μέτριο. Μαμά. Εντάξει, παιδί μου, φέρει το Σάββατο. Να γνωρίσει και τον πατέρα σου. Μια ψήφος είναι αυτή. Στις μονοεδρικές μετράει. Έχουμε εκλογές. Ναι, πατέρα, στις 2 Ιουνίου. Άκουσε κορίτσι μου να ψηφίσεις Βενιζέλο. Ο Λευθεράκης έχει όραμα. Εντάξει, πατέρα. Βενιζέλο θα ρίξω, τρώγε τώρα. Τι θα πει τρώγε. Ο ήλιος ο πράσινος, ο ήλιος Πανατέλ. Όπα καλέ. Την έχεις φωτιά. Ολόκληρο σπίτι, ένας αναπτήρας δεν υπάρχει. Ναι, παιδί μου, εκεί. Ευχαριστώ. Να σε καλά. Τι σας συμβαίνει, κύριε Μάρκο μου? Μήπως δεν σας άρεσε το φαγητό? Μια χαρά ήταν το φαγητό, Δίνα. Και τότε γιατί αυτά τα μούτρα? Κανονικά θα πρέπει να ήσασταν πολύ ευτυχισμένος που η κυρία Μάγδα θέλει επιτέλους να γνωρίσει την κοπέλα σας. Άστα, Ντίνα, έχουμε πολλά προβλήματα. Για να καταλάβεις, ούτε το πραγματικό μου επίθετο δεν έχω πει στην Κάτια. Πώς να το πεις, βρε, έτσι που είναι. Γιατί καλέ? Γιατί η Κάτια, Ντίνα μου, είναι Πασόκ. Πασόκ! Σιγά μωρή, τι κάνεις σαν την τρέλη. Θα μας ακούσει η μάνα μου. Καλά σου λέει. Ποια? Μες στο διάλο. Τι είναι αυτό που είπατε, κύριε Μάρκο μου? Αυτό ακριβώς που άκουσες, κορίτσι μου. Όχι μόνο Πασόκ, παιδιά, είναι η Κάτια. Κομματόσκυλο, πρασινοφρουρού, οργανωμένη, μεγαλεία. Την είδε ο πιτσιρικάς από εδώ, την ερωτεύτηκε και για να τη ρίξει έκανε το σοσιαλιστή. Τώρα να τον δω τι θα κάνει το Σάββατο που θα τη φέρει εδώ. Να γνωρίσει την Κολιβά. Τον Κολιβά και την Κολίβαινα. Άντε, και καλά μας κόλληβα. Λευκαδίτες και λευκαδίτησες. Σας ευχαριστώ που ήρθατε σήμερα εδώ. Αυτό εσύ το έγραψε. Όχι. Μέχρι εδώ μπορεί να το γράψει και μόνος του. Τα χρόνια της διακυβέρνησης του Πασόκ έχουν φέρει την πατρίδα μας 100 χρόνια πίσω. Καλά, αυτό είναι και ψέμα, αλλά αφού περνάει στον κόσμο μας κάνει. Και τι θέλεις να του γράψω, καλέ? Ότι από τότε που βγήκε το Πασόκ ο λαός περνάει μια χαρά. Μη λέμε και μπουρδες χρονιάρες μέρες. Όχι, εντάξει. Εντάξει, αλλά πολύ κυριλαία αντιπολίτευση κάνετε στην Αθήνα. Απλά είμαστε ρεαλιστές. Δηλαδή? Άστο καλύτερα. Τι εννοείς, δεν θα βγούμε?
Με καμία Παναγία. Μη μου λες τέτοια, σε παρακαλώ, σύντροφε. Λαέ της Λευκάδας. Ο Παπανδρέου δεν έχει χαρεί ακόμη και ο κόσμος θα του δώσει ακόμη μια ευκαιρία. Καλά, εδώ που τα λέμε, χέστηκαν θα βγει το Πασόκ. Εμένα η μονοεδρική της Λευκάδας με ενδιαφέρει. Να βάλω αυτόν τον άχρηστο στη Βουλή. Αυτό μόνο εσύ μπορείς να το καταφέρεις. Το ξέρω. Δεν ξέρεις τι είμαι ικανή να κάνω. Μα επειδή το σε ξέρω, ρε Μάγδα μου, γι' αυτό το λέω. Είσαι ικανότατη. Άσε που ο Παπανδρέου δεν έχει βάλει ακόμα υποψήφιο στη Λευκάδα. Λαέ της Λευκάδας. Μ' άρεσε που με είπες ικανή. Και να σου πω κάτι. Αν δεν ήμουν παντρεμένη και αν δεν είχα δηλαδή το στεφάνι μου, κορώνα στο κεφάλι μου, θα σου λέγα εγώ. Καλά, και δεν τη βγάζεις καθόλου την κορώνα εσύ, βρε Μάγδα. Λαέ της Λευκάδας. Πρέπει να καταδικάσουμε την πολιτική του Ανδρέα Παπανδρέου. Δεν θέλω ου, δεν θέλω ου. Θέλεις, βρε ηλίθιε, θέλεις. Θέλεις σου. Τα ίδια έλεγε και ο Ράλης και τον έφαγε μαρμάγκα. Οκ, λοιπόν, θέλω ου. Ο σύζυγος δεν είναι αυτό που θα αποκαλούσαμε το απάβγαζα της ανθρώπινης διανόησης, έτσι. Έτσι, αλλά με βολεύει, δεν πειράζει. Γιατί στο κρεβάτι είναι ταύρος. Έτσι, Έχει τη δύναμη του ταύρου. Όχι, τα κέρατα. Λευκαδίτες και λευκαδίτσες. Η απειρία της διακυβέρνησης του Πασόκ έχει φέρει τη χώρα σε... Μάγδα, τι λέει? Τι χώρασε, βρε ηλίθιε. Κάτσε πιο εκεί, μωρέ, κάτσε πιο εκεί. Πες τα εσύ, κυρία Μάγδα μου. Κάτσε λίγο, κάτσε λίγο. Λαέ της Λευκάδας. Αυτό που θέλει να πει ο σύζυγός μου είναι πως το Πασόκ έχει οδηγήσει τη χώρα σε οικονομικό και κοινωνικό τέλμα. Σωστό. Οι απλόχερες και επιπόλαιες παροχές των πρώτων ημερών της διακυβέρνησης από τον Ανδρέα Παπανδρέου. Έτσι, πάμε άλλη μια να το καταλάβουμε. Θέλω ου. Μπράβο, το κατάλαβες. Οι αλόγιστες λοιπόν αυτές παροχές έφεραν την οικονομία μας σε αδιέξοδο. Μπράβο, κυρία Μάγδα. Μπράβο. Λαέ της Λευκάδας, ήρθε η ώρα να σηκώσουμε το κεφάλι στην ανικανότητα του ανύπαρκτου σοσιαλισμού. Ήρθε η ώρα να αντιδράσουμε ενεργά και να στείλουμε στη Βουλή αυτό τον ικανό και άξιο πολιτικό. Το δικό σας άνθρωπο, το Χριστόφορο Κολιβά. Αδέλφια μου, αυτός ο πράσινος ήλιος είναι άρρωστος και 2 Ιούνιου θα δύσει. Μαμά, τελείωσα. Μπράβο, αγάπη μου, μπράβο. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν μου λες, πες τώρα στη γιαγιά, τι μάθαμε να λέμε σήμερα? Ο λαός δεν ξεχνά τι σημαίνει δεξιά. Μπράβο, βρε. Ωραία. Να ρίχνεις ένα εξάχρονο στη διαφώτιση. Τι να σου πω. Καλά, απόψε που θα την πάρεις εσύ στο μαγαζί να της πεις για το Λύκο και τα 3 γουρουνάκια. Ο Λύκος είναι κακός. Όχι, αγάπη μου, δεν είναι κακός. Αυτά τα λένε οι δεξιοί για να σπέρνουν τον πανικό και να δικαιολογούν το αστυνομοκρατούμενο κράτος. Καλά, σας είδαμε κι εσάς. Καταργήσατε την αστυνομία και στη θέση της βάλετε ζαρντινιέρας με κυκλάμινα. Μαμά, θες να με τσαντήσεις πρωί-πρωί? Κοίτα να μαζευτείς, αυτό σου λέω εγώ, έτσι. Και να μην λες αυτές τις αηδίες το βράδυ στους ανθρώπους που σε καλέσανε, γιατί σε βλέπω να καταντάς όπως με τον πρώτο σου άντρα. Οι γονείς του Μάρκου θα είναι υπέροχοι αν κρίνω από τον ίδιο. Γιαγιά, έκανα κι άλλο. Αχ, πολύ ωραία. Για φέρ' το εδώ, χρυσό μου, για να δω. Καλέ, ποιος είναι αυτός? Ο θείος Άκης. Καλά, μεγάλο ταλέντο η μικρή στο σκίτσο. Θα μου πεις τώρα με αυτά θα ασχολούμαστε απόψε που είναι η μεγάλη βραδιά. Και πιστέψτε με, με αυτό που θα συμβεί θα γίνει ακόμα μεγαλύτερη. Ζωγράφησέ μας κάτι, παιδί μου. Θοδώρα, δεν βρω έξω. Κυρία Μάγδα, μα τι ευχάριστη έκπληξη. Δεν χρειάζεται να το ξαναπούμε.
2 του Ιούνιου, Κολιβά Δακοτό, εντάξει. Ασφαλώς, κυρία Μάγδα μου. Το συζητάς. Ωραία, πάρε και μια αφίσα του Κολιβά να βάλεις στη Ζαμαρία. Και δεν πιστεύω να σε πλησιάσουν τίποτα πρασινοφρουροί και να βάλεις δικές τους αφίσες. Πρασινοφρουρή σε μένα, κυρία Μάγδα μου. Ο Μητσοτάκης έχει βαφτίσει και τα 2 μου τα παιδιά. Ωραία. Πάρε άλλη μια αφίσα. Μία για κάθε βάφτιση. Κυριάννη! Κυριάννη! Πού είσαι ρε απατεώνα? Εδώ κυρία Μάγδα μου, τι μου κάνετε? Τι να κάνω, τρέχω Βαριάννη μου. Έχω φρεσκότατο παϊδάκια, να βάλω 5 κιλά. Να βάλεις και να πάρεις και την αφίσα του Κολιβά να τη βάλεις στη βιτρίνα. Τι ομορφάντρας. Βρε Γιάννη μου, είπαμε, βουλευτή να τον βγάλουμε. Μιλάμε και μπουρδες μεταξύ μας τώρα. Ο λαός δεν ξεχνά τι σημαίνει η δεξιά. Κυριάννη, μην βάλεις την αφίσα του Κολιβά στη βιτρίνα. Θα νομίζει ο κόσμος ότι πουλάς μόνο χοιρινό. Πάλι εδώ μωρή κουμούνα, άι στο διάλο μωρή. Έτσι, χτυπήσου φίτσα. Και να ξέρεις τη Λευκάδα δεν την παίρνει δεξιά που να γυρίσει ο κόσμος ανάποδα. Πάμε Στέλιο. Θα γυρίσει μωρή, θα γυρίσει και θα σου έρθει και στο κεφάλι σου επάνω. Καλά, καλά, άρπα τώρα 5 έδρες να έχει στη Βουλή. Ο λαός δεν... Να μωρή εσύ, ας το διάλο συχάμε. Κυρία Μάγδα, μην δίνεις σημασία. Πάλι με σύγχυσες. Κάνε από το κακό τους επειδή έχουμε ρεύμα. Δεν μου λες Κυριάννη, πού την ξέρουμε αυτή να. Είναι η Κατερίνα, η κόρη της Γιάννας, που έχει την καφετέρια στην Ιδρύ. Αυτή η συχαμένη που την παράτησε ο άντρας της. Που έχει Και ένα καλά παιδί. της έκανε, τέτοια που είναι. Καλά, τώρα πάμε να κολλήσουμε τις αφίσες. Έχουμε δουλειά να κάνουμε, να βγάλουμε τον βουλευτή. Όχι να ασχολούμαστε με την πράσινο-φρουρού. Άιντε, πάμε. Να το εφταράκι το κουπάτο. Τι είναι αυτό, καλό ή κακό? Μέτριο. Και τι πετάγεσαι έτσι μόλι και με ξεσηκώνεις? Βγαίνει όμως πάνω στον ρίγα το σπαθάτο. Δηλαδή? Ο άντρας σου. Τι έκανε πάλι? Πάνω από 60% στις εκλογές. Έλα! Ναι, με τα μπούνια θα μπει στη Βουλή. Δες το. Δες και μόνοι σου, είναι ολοφάνερο. Τι να δω, μωρέ, αφού το ξέρεις, δεν έχω ιδέα. Μισό. Τι είναι πάλι? 9 καρό. Που σημαίνει? Μέχρι Υπουργείο του δίνουνε. Παναγία μου, τώρα από το στόμα σου και στο Θεού τα αυτή. Μακάρι να πάρουμε το υπεχοδέ και τι στον κόσμο. Γιατί καλέ λύσαξες με το υπεχοδέ? Πολλά τα λεφτά τώρα μου. Μισό. Τι έγινε? Βλέπω το 3 μπαστούνι. Το χάσαμε το υπεχοδέ. Χειρότερο. Κάτι έχει κάνει ο γιος σου με μία γυναίκα. Καλά, άσε, αυτό τα ξέρω. Σήμερα το βράδυ θα έρθει στο σπίτι, θα τη γνωρίσουμε, θα της κάνουμε τραπέζι. Πρόσεχε την Μάγδα μου. Αυτή δεν είναι γυναίκα. Ο 666 είναι. Παναγία μου γλυκιά. Τι είναι? Καλέω έξω από εδώ, ο σατανάς. Η κοπέλα του γιού μου είναι έξω από εδώ. Ναι, δεν με πιστεύεις, Ορίστε, δες και μόνη σου. 8 κούπα. Δίπλα στον άσο μπαστούνι. Άντε να δούμε τώρα πώς θα σκάσει. Και ο άσος έσκασε ανάποδα. Που σημαίνει χλωμό το βλέπω το τραπέζι το βραδινό. Αχ, τουλάχιστον να σε έχει κάνει κάτι καλό η Τίνα. Δεν ξέρω, πάνω κάτω με έχει πιάσει μια λιγούρα έτσι. Αυτό τρώγεται. Σε περιμένω να έρθεις και πάλι μαζί να φτιάξουμε μια Ελλάδα μεγάλη. Οπα! Παππού! Τι έχουμε πει? Άκουσα κοπελιά μου, σε περιμένω στο δωμάτιό μου να κάνουμε παιδιά. Καλά, καλά, από εβδομάδα. Τότε έλα πάνω να κάνουμε τελίτσες. Παππού! Πατέρα, σε παρακαλώ, το έχω πει 100 φορές. Μην παρενοχλείς την Τίνα. Θα σε στείλω στο δωμάτιό σου. Σε παρακαλώ, κοριτσάκι μου, πες καλά πώς μου μιλάς. Θα σε απολύσω. Εντάξει, θα προσέχω, πατέρα. Συγγνώμη. Έτσι, μπράβο. Πώς να τον εμπιστευτώ να με ψηφίσει, μου λες? Δεν πειράζει, κύριε Χριστόφορε, δεξιά είμαστε. Τόσοι πεθαμένοι και τόσα δέντρα μας έχουν ψηφίσει τόσα χρόνια. Στον παππού θα κολλήσουμε. Σωστό κι αυτό. Ντίνα, φέρε ένα βάζο για τα λουλούδια. Μάλιστα, κυρία Μάγδα. Περίεργο. Πρόσεχε τι θα πεις. Δεν είμαι καλά, στο λέω. Δεν σε είχα και τόσο ενθουσιασμένη με τον ερχομό της κοπέλας του παιδιού. Αφού βρε αγάπη μου το ξέρεις ότι βαδίζω πάντα βάσει σχεδίου. Ποντάρω στο ότι είναι αλλεργική στη γύρι. Πώς είμαι? Αγχωμένος πολύ. Και όταν ένας άντρας είναι αγχωμένος για μια γυναίκα, δεν είναι καλό σημάδι. Κούκλος είσαι, αγόρι μου. Να σου δώσω τη γραβάτα. Από στιγμή σε στιγμή θα έρθει. Από στιγμή σε στιγμή θα φύγει. Τι ώρα? Είπες τίποτα, μητέρα? Όχι, τίποτα καλέ. Από τη χαρά μου παραμιλάω εδώ με τον παππού. Πού είναι ο παππούς? Είναι όλα έτοιμα? Μάλιστα, κύριε Μάρκο. Να σου πω, θέλω να μην ταράζεσαι τόσο πολύ, να ξέρεις πάντα και να μην το ξεχνάς ποτέ ότι της κάνουμε πολύ μεγάλη χάρη που τη βάζουμε στο σπίτι μας. Μητέρα, σε παρακαλώ. Μια αρέσει, είσαι. Βρισκέτης που περιμένουμε. Όχι, παππού, εγγονός σου είμαι. Τι! Εδώ εσύ. Τι λέει αυτό, αφού δεν έχουμε παιδιά, πώς έχουμε και εγγόνια. Παππού! Πατέρα, τι είπαμε? Ήρθε.
Οι Πέρσες. Οι Πέρσες. Ποιοι Πέρσες? Στο λέγω ότι είναι μεγαλύτερος από ό,τι λέει. Τι θα γίνει, θα ανοίξει κάποιος επιτέλους? Πάω. Πήγαινε. Πώς είναι η γραβάτα? Εντάξει, μωρέ, εντάξει. Μην κάνεις και έτσι. Δεν πας και για γαμπρός. Για γαμπρός, πάει για γαμπρός. Λεπτομέρειες. Περάστε. Καλησπέρα σας. Περάστε. Ευχαριστώ. Τι θες εσύ μες στο σπίτι μου, μωρή? Μητέρα. Μάρκο! Α, πιάσε με, θα χτυπήσω, λιποθυμάω. Μάγδα. Λίγο νερό, ρε Τίνα, λίγο νερό. Παίρνω. Κι εγώ διψάω. Δεν μου λες, πατριώτη, μήπως κάναμε μαζί φαντάρι εμείς? Θα γνωστή φυσιογνωμένη. Πεζικό, Τρίπολη παρουσιάστηκα. Εσύ? Πού να θυμάμαι. Άρα μαζί ήμασταν. Εντάξει. Τι έγινε, Χριστοφοράκο? Βρήκες ευκαιρία να ξεσπάσεις? Ορίστε. Ζαλίζομαι που τη βλέπω, τι έπαθα. Τι έπαθες, είδες σε μένα και ξεράχθηκες, αυτό έπαθες. Μα τι συμβαίνει, θα μας πείτε κι εμάς. Η αλήτησα μες στο σπίτι μου. Καλά, δώστε της λίγο νερό. Συγγνώμη, κοπέλα μου, δεν ξέρω τι να πω. Μην ενοχλείστε, ξέρω εγώ. Γι' αυτό καλύτερα να πηγαίνω. Μη με ξαναδεί και πέσει σε κόμμα. Κάτια, περίμενε, Κάτια. Τι να κάνω, πατέρα? Δεν ξέρω, παιδί μου, και εμένα συνήθως η μάνα σου μου λέει τι να κάνω, αλλά τώρα είναι λιπόθυμη. Τι να κάνω? Κάτια, περίμενε, Κάτια. Έφυγε αυτή. Καλά, δεν τρέπεσαι. Αποκάλεσες αλήτησα την κοπέλα. Μόνο αλήτησα την είπα. Πολύ ευγενική είμαι στις λιποθυμίες μου. Πού πήγε το παιδί? Στρατιώτης. Κάτια, περίμενε. Άσε με τώρα. Βρε, Κάτια, περίμενε με λίγο. Θα μου εξηγήσεις επιτέλους τι συμβαίνει? Δεν φαντάζεσαι? Εσύ και η μάνα μου γνωρίζεστε από κάπου. Ναι, γνωριζόμαστε. Βριζόμασταν για τα πολιτικά. Εσένα όμως μου φαίνεται ότι δεν γνώριζα, Μαρκούλη μου, που μου το έπαιζες αριστερά και διανόηση. Και είσαι ο γιος της πιο δεξιάς οικογένειας στα Επτάνησα. Βρε μωρό μου, έπρεπε να το κάνω. Αν σου έλεγα από την αρχή ποιος είμαι, το καλημέρα δεν θα μου έλεγες. Και πολύ καλά θα έκανα. Ορίστε, τα βλέπεις. Και δίκιο θα είχα. Γιατί προτιμώ τους ψεύτες από τους δεξιούς. Αλλά ο συνδυασμός και των δύο, ειλικρινά με σκοτώνει. Καληνύχτα, Μάρκο. Βρε Κάτια, βρε μωρό μου, περίμενε λίγο. Άσε μας, βρε Μάρκο. Μάρκο. Πατήστε να φάτε, θα κρυώσει το φαγητό. Απορώ πώς έχεις όρεξη μετά από όλα αυτά που έγιναν. Εγώ θα τσιμπήσω λίγο. Πού? Πατέρα. Μητέρα. Ήρθε ο ξένος. Σας το είπα ότι δεν πρόκειται να την προλάβει. Μητέρα, πρέπει να σας μιλήσω. Τι αγόρι μου, κάτσε να φας πρώτα. Τόσες θερμίδες έκαψες κυνηγώντας τον πράσινο φρούρου. Μητέρα, την Κάτια την αγαπάω. Τι αγαπάς, βρε αγόρι μου? Είναι πασοκτζού. Δεν με νοιάζει. Είναι μεγαλύτερη σου. Δεν με νοιάζει. Είναι χωρισμένη και ένα παιδί. Δεν με νοιάζει. Η μάνα της έχει δισκοτέκ. Δεν με νοιάζει. Φοράει 39 νούμερο παπούτσι. Τι? Και είναι ταύρος με οροσκόπο σκορπιό. Εγώ είμαι Παρθένος. Βρεσί, αυτή θα σε καταστρέψει. Δεν έχεις ακούσει τι λένε για τις σκόρπιες? Μητέρα, έχετε ξεφύγει. Το ξέρετε, φαντάζομαι. Ποιο απ' όλα που είπα σε ξένιζε? Όχι, όχι, εντάξει. Τίποτα. Εγώ φταίω. Εγώ φταίω που δεν σας εξήγησα πόσο σοβαρά είναι τα πράγματα με την Κάτια. Σοβαρά? Πολύ. Γιατί βρε αγόρι που θες να μεταράζεις προεκλογικά? Έχω τον πατέρα σου, το έχω και σένα. Μητέρα, Αγόρι μου. πριν λίγο καιρό έκανα πρόταση γάμου στην Κάτια. Και δέχτηκα. Και αρνήθηκε. Όχι, δέχτηκε. Δέχτηκε! Ναι, και μέσα στο Μάιο θα παντρευτούμε. Εντάξει, παιδιά, πιάστε με τώρα. Λοιπόν, θυμάμαι στα αλήθεια. Κυρία! Μάγδα. Πάει αυτός, φέρτε μου άλλη. Φέρτε μου άλλη. Και την έφερε μέσα στο ίδιο σου το σπίτι. Μάλιστα και μάλιστα. Μέχρι το σαλόνι δηλαδή. Μην νομίζετε ότι την άφηνα να μπει και παραμέσα. Αλλά δεν είναι αυτό το κακό. Το κακό είναι ότι θέλει να την παντρευτεί κιόλας ο Μάρκος. Ναι, πού το ξέρεις? Το λέει το χαρτί. Ορίστε. 7 καρό πάνω στο 3 μπαστούνι. Και αυτό σημαίνει παντριά? Ανεπιθύμητη όμως. Μάλιστα, ορίστε. Βλέπεις που έχουμε καταντήσει? Κτεθήκαμε οικογενειακώς ακόμα και στις τράπουλες. Αν συνεχίσει έτσι ο καρακάρης μου, μέχρι και την είσοδο στο καζίνο θα μας απαγορεύσουν. Προσεχέ την Μάγδα. Αυτή είναι ύπουλη. Ορίστε. 8 κούπα. Το ύπουλη σε φοβίζει, χρυσή μου. Το τι είναι πασοκτζού δεν σε απασχολεί. Εμένα καθόλου. Το Μάρκο όμως τον απασχολεί. Δες και μόνη σου. 3 καρό. Μπράβο, αυτό είναι καλό, καλέ. Επιτέλους να ξυπνήσει. Να καταλάβει ότι αυτή η σιχαμένη είναι παπανδρεϊκιά. Δεν θέλω να σε στενοχωρήσω, αλλά τα πράγματα δεν είναι τόσο καλά. Δεν θέλεις, αλλά με στενοχωρείς. Δηλαδή? Ορίστε. 9 μπαστούνι από πριν. Τι σημαίνει 9? Τι σημαίνει? Σεπτέμβρης. Είναι και το 3 δίπλα. Άρα, τι μας κάνουν και τα δυο μαζί?
3 του Σεπτέμβρη, η αποφράδα μέρα. Όχι, Παναγία μου. Όσο και να φτύνεσαι κοπελιά, το κακό δεν το γλιτώνεις. Ούτε εσύ, ούτε το παιδί σου. Γιατί από εκείνη την ημέρα η Κάτια απομονώθηκε. Έκλεισε τα κινητά. Ποια κινητά, μορτή, λέω, δεν υπήρχαν κινητά τότε. Τέλος πάντων, εξαφανίστηκε. Το τι πέρασε αυτός ο Μάρκος, τι τηλέφωνα την έπαιρνε, στο σταθερό εννοείται, τι ραβασάκια της έστελνε, τι κουδούνια χτύπαγε. Τίποτα η μουλάρα η Κάτια. Όχι ότι είναι και αυτή η μουλάρα, αλλά λέμε τώρα. Είναι στο τηλέφωνο ο κύριος Μάρκος. Ποιος? Ο Μάρκος. Σταμάτα! Τι έγινε πάλι, βρε παππού? Σήμερα μετράς πιο αργά. Πάνω σε κάνω τσάκι, δεν το καταλαβαίνεις. Κάτσε εδώ να δεις. Έλα, κάτσε να πας σε πόσχομα, δεν θα σηκωθώ πριν. Παππού! Δινά. Μάλιστα, κύριε Μάρκο. Δινά μου, σε παρακαλώ. Βάλε μου ένα ουίσκι. Μάλιστα. Ουίσκι! Καλό είναι 10 και 4 το πρωί, κύριε Μάρκο. Άμα ήθελα να μάθω την ώρα, θα έπαιρνα το 141. Μάλιστα, κύριε Μάρκο. Θα μου το φέρεις τώρα το ουίσκι ή πρέπει να πάρω τον ΟΤΕ να μου το φέρει? Αμέσως θα το φέρω, κύριε Μάρκο μου, θα το φέρω. Μια κοριτσάκι μου, δεν πρέπει να πίνεις αλκοόλ πρωί-πρωί. Θα χαλάσει το νοτιέο στο εγκέφαλο. Δεν βλέπεις εμένα. Πώς είμαι, λες πώς είμαι. Δεν έπαιρνα ποτέ μου αλκοόλ, εγώ γι' αυτό είμαι έτσι. Μέχρι η Νάσα με ζήτησε. Η Νάσα, παππού, σε ζήτησε για πείραμα, όχι για ερευνητή. Θα σου έλεγα τώρα, αλλά είχα άλλη που είναι νεκρός ο πατέρας στο κρεβάτι. Είναι ο πατέρας μου νεκρός στο κρεβάτι? Η μάνα σου, έτσι σου λέει κάθε βράδυ. Ρε Ντίνα, τι θα γίνει πια με αυτό το ουίσκι? Καλά, παππού, είμαι να πεθάνω, έτσι. Δεν πρέπει, μη στεναχωριέσαι. Μια μέρα όλοι θα πεθάνετε. Καλά το λέγε η Κάτια ότι και ψεύτης είμαι και δεξιός είμαι, αλλά το ψέμα αναγκάστηκα να της το πω. Δεν πειράζει, τώρα ηρέμησε. Τώρα που της πες την αλήθεια, πες ότι είσαι δεξιός και τελείωσε η ιστορία. Όλα καλά, όλα ανθυρά. Λες, βρε παππού. Πολύ θέλει. Ώσπου μια μέρα, αφού είδε και απόειδε ο Μάρκος, είπε να κάνει κάτι πιο εντυπωσιακό. Έλα, βρε. Συγγνώμη, είστε ο Μάρκος? Ναι, τι? Η συντρόφισσα Κάτια είπε να μην την περιμένετε άδικα γιατί λέει δεν μπορεί να σας μιλήσει. Ώστε έτσι, Δεν μπορείτε να μπείτε, κύριε. Έλα τώρα, κάνεις την άκρη, μη σου πω τίποτα κασένα. Κύριε. Είστε κάτω. Καλησπέρα, συντρόφισσα. Καλησπέρα. Πώς θα λένε? Μελίνα. Μάρκος Κολιβάς, χαίρομαι πολύ. Κολιβάς, γιος του βουλευτή. Ακριβώς, ο γιος του βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας. Να σου πω τώρα, συντρόφισσα, τι πρέπει να κάνω για να γίνω μέλος του κινήματος? Και έτσι άρχισε αυτό που έπρεπε να κάνει. Βέβαια και η Μάγδα δεν έμεινε με σταυρωμένα χέρια, όχι. Παράτησε για λίγο τα προεκλογικά και έτρεξε να βρει το Μένιο, τον πρώην άντρα της Κάτιας, η Κατινάρα. Από εδώ. Παλό. Εσύ λοιπόν είσαι ο περίφημος Μένιος. Γοητευμένος, κυρία Κολιβά. Εγώ σας γνωρίζω από τους μεγάλους αγώνες που έχετε κάνει για το κόμμα και την παράταξή μας. Δικός μας είσαι, αγοράκι μου. Ο πατέρας μου είχε φάει μια ντουζίνα συμμορίτες. Τι μου λες? Το ουζάκι κερασμένο από μένα. Μιλ μερσί, μαντάμ. Και δεν μου λες, βρε αγόρι μου, αφού είσαι δικός μας, πώς πήγες και έμπλεξες με αυτήν την κομμουνίστρια? Πασοκτζού είναι, κυρία Κολιβά. Έλα τώρα, τα ίδια σκατά είναι, μην με νευριάζεις. Μπα, μην το λέτε. Το Πασόκ έχει τον Αντρέα.
Μόλις φύγει αυτός, αυτή θα είναι πιο δεξί και από εμάς. Ανέκδοτα λες, Μένιο. Ξέρω εγώ τι λέω. Χωρίς τον Δόκτωρ Ζιβάγκο, είναι στην καλύτερη περίπτωση κεντρώη. Και όταν φύγει ο Παπαντρέας, ποιος θα έρθει? Από ό,τι ακούω, λένε κάτι για τον Τζοχατζόπουλο. Ας τους να λένε. Ο Σιμίτης θα έρθει. Ο Σιμίτης! Καλό παλικάρι. Και κεντρός. Μη σου πω και λίγο γέρνει προς τα εμάς. Καλά. Δεν με ενδιαφέρει τώρα το μέλλον του Πασόκ, αρκεί να είναι μαύρο. Το μέλλον του παιδιού μου με ενδιαφέρει. Ναι. Μου τα είπατε και στο τηλέφωνο. Οπότε, τι λες? Τι να πω, κυρία Μάγδα. Αν τα παιδιά αγαπιούνται, εγώ τι να κάνω? Εγώ με την Κάτια έχω πάρει διαζύγιο. Δεν μπορώ να σας βοηθήσω. Μπορείς, Μένιο. Μπορείς και θα το κάνεις. Γιατί από μένα έχεις μόνο λαμβάνιν. Αν είναι να έχω λαμβάνιν, τότε ευχαρίστω να σας βοηθήσω. Έτσι, μπράβο το αγόρι μου. Αν δούμε ότι ο δικός μου ο χαζός επιμένει για γάμους και σαχλαμάρες, τότε θα σε επιστρατεύσω. Τι είναι η τρόπο δηλαδή? Έχω το σχέδιό μου. Ένα ουζάκι ακόμα? Αν είναι κερασμένο από εσάς, γιατί όχι? Δεν το πιστεύω ότι έκανες τέτοιο πράγμα. Σε είχα προειδοποιήσει ότι για σένα είμαι έτοιμος να κάνω τα πάντα. Ναι, αλλά να γίνεις και μέλος του Πασόκ. Εντάξει, δεν μου ήταν και πολύ δύσκολο. Άλλωστε, μου αρέσει να επαναστατώ απέναντι στο καθεστώς της μητέρας μου. Να δούμε τώρα πώς θα την πείσεις που ξέρει ποια είμαι. Να την πείσω για τι πράγμα? Να δεχτεί το γάμο μας. Το ποιον? Δηλαδή... Νόμιζες ότι θα ξεπέρδεψες τόσο εύκολα, αγοράκι μου, Αχ, τι έρος κι αυτός. Μες στα μέλια είναι τα πουλάκια μου. Έλα όμως που κάνουν τσάμπα σχέδια. Γιατί η κυρία Μάγδα μέχρι και μάγια θα τους κάνει για να τους χωρίσει. Και καλά, άντε, να τα βάλεις με τη Μάγδα. Με τη μαγεία πώς να τα βάλεις, παιδιά? Μακριά από μας. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Φτού και βγαίνω. Καλά τζάμπα τα φυλάω εγώ. Γιατί δεν κρύφτηκες εσύ? Λύσαξες να παίξουμε κρυφτό και μου είσαι ακόμα έτσι? Κρύφτηκα, αλλά εσύ είσαι πανέξυπνη. Με βρήκες αμέσως. Μπράβο σου, με βρήκες. Ωραία. Και τώρα τι θα κάνουμε? Δεν ξέρεις, λέω τι να κάνουμε. Πάμε πάνω στην κρεβατοκάμαρα να με ξεντήσεις και να με εκμεταλλευτείς όπως θες. Ό,τι θες κάνουμε, εγώ θες καθόλου. Παππού, θα σοβαρευτείς λίγο? Θα σοβαρευτείς να παίξουμε ή να πάω μέσα που έχω και δουλειές? Να πάμε μέσα, καλύτερα να πάμε μέσα. Γιατί θα ξεπαγιάσουμε, μωρέ. Και τι θα κάνουμε μέσα? Τι θα κάνουμε? Ό,τι δεν θα κάνουμε μέσα. Να πάμε στο κρεβάτι, θα σκεπαστούμε με τα σκεπάσματα μέσα από κάτω και εγώ θα σας δείξω τις φωτογραφίες με τις μαυρόσπρες. Αχ, παππού, αυτό είναι το πρόβλημα. Τι να μου κάνουν εμένα πια οι παλιές σας πρόμαυρες φωτογραφίες? Μην το λες, δεν ξέρεις. Εμένα οι παλιές μου φωτογραφίες είναι ακόμα πολύ μεγάλες. Παππού. Για αφήσα κάνουνε, Παππού, θα σε μαλώσω. Μάλωσέ με, κδίσε με και μάλωσέ με. Μαστίγωσέ με, έλα. Ό,τι θες κάνω. Θα έχεις πάρει τα χάπια σου σήμερα? Με τα χάπια. Πήρα 2-3 χάπια με ουίσκι. Γιατί ρωτάς? Πάλι ουίσκι? Θα το πω στον κύριο Χριστόφορο. Τον Κολόμβο. Το γιο σας, παππού, το γιο σας. Ο γιος μου Κολόμβος. Να το πεις. Και να του πεις να πάει στην Κούβα. Στην Κάβα. Να πάρει ουίσκι, πολλά ουίσκι. Γιατί το μπουκάλι πόκο τέλειωσε. Αχ, τι θα σε κάνω. Παππού, ποια είναι αυτή πάλι που όλο φωνάζει? Παππού, ποια είναι αυτή? Παππού, είμαι πολύ ευτυχισμένος. Καλά κάνεις. Και τώρα τι κάνει με ελαφρά παιδεματάκια για να αναψίζω τη μικρούλα. Φύγε. Ρε παππού, η Κάτια είπε το ναι. Μπράβο της. Τι τη ζήτησες? Να με παντρευτεί. Κρίμα, πρέπει να της δεις κάτι κόπεδο, τίποτα λεφτά. Γιατί ρε παππού, τι θα τα κάνεις εσύ τα λεφτά? Τι θα κάνω τα λεφτά? Θέλω να πάρω στριγκάκια να τα φορέσω στο κοριτσάκι από εδώ, στο κορίτσι, κορούλα μου από εδώ πέρα. Στο κορίτσι εγώ την κορούλα. Αλλά δεν έχω, είμαι αρέστος είμαι. Να σου πω ρε παππού τώρα, μπορείς να επανακτήσεις λίγο την επαφή σου με την πραγματικότητα. Έστω για ένα λεπτό. Ναι, το έκανα παλιά και μου βγήκε άσχημα, δεν θέλω. Λοιπόν, άκουσε με να δεις. Θέλω να μιλήσεις στη μητέρα μου. Εγώ δεν μπορώ. Γιατί? Γιατί εγώ τη φοβάμαι. Λίγο. Και επειδή ούτε ο μπαμπάς μπορεί να της μιλήσει γιατί τη φοβάται πολύ, ο μόνος μπορεί να της μιλήσει είσαι εσύ που έχεις άγνοια κινδύνου. Ούτε εγώ της μιλάω, δεν της μιλάω καθόλου. Το πρωί της ζήτησα να μου πάρει μια μπάλα ποδοσφαίρου δερμάτινη και μου το αρνήθηκε. Ξέρεις τι μου είπε? Ότι δεν πήρα καλούς βαθμούς στην πατριδογνωσία. Δεν μπορώ. Να σου πω, Ντίνα, τα πήρα τα χάπια του σήμερα? Έτσι λέει, αλλά τα φτύνει συνήθως. Ναι. Άσε που όταν τα παίρνει με ένα ποτήρι ουίσκι. Ουίσκι. Ρε παππού, εσύ ήπιες όλο το ουίσκι και δεν έβρισκα το πρωί?
Κύριε Μάρκο, ουίσκι πρωί-πρωί. Ναι, αλλά μην το πεις στη μητέρα μου. Ναι, και να μην της το πω εγώ θα το καταλάβει. Όλα τα καταλαβαίνει η μητέρα σας. Εδώ είστε, γεια σας. Ποιος είναι αυτός? Κλέφτης! Κλέφτης! Ηρέμησε, παππού. Ηρέμησε, πατέρα. Τι ηρέμησε, φωνάξε κλέφτης, φωνάξε τον αγροφύλακα. Η καζούα στον κήπο. Ηρέμησε, πατέρα. Εγώ είμαι, δεν είμαι κλέφτης. Ποιος είσαι εσύ? Εγώ είμαι, ρε πατέρα, από ο Χριστόφορος. Κολόμβος. Α, ήρθε ο Κολόμβος. Μάλιστα, παππού. Φιλασταυρό. Ναι, παππού. Ωραία, Κολόμβε, Χριστόφορε, πήγαινε μέχρι την κουβάτη, η κάβα, να πάρεις μερικά μπουκάλια ουίσκι. Ναι, έτσι κι αλλιώς θα πάω στην κάβα, γιατί πήγα κι εγώ το πρωί να πιω ένα ποτό και τα μπουκάλια ήταν άδεια. Κύριε Χριστόφορε, ουίσκι πρωί-πρωί. Ναι, αλλά μην το πεις και στη γυναίκα μου. Ναι, και να μην της το πω εγώ θα το καταλάβει. Όλα τα καταλαβαίνει η γυναίκα σας. Το ξέρω, λέτε να μην το ξέρω. Πρέπει να βρούμε κάποιο τρόπο να της το πούμε για την Κάτια. Μίλησε στον παππού. Όσο μπορεί να μιλήσει κανείς με τον παππού. Πατέρα, θα μιλήσεις εσύ στη Μάγδα. Να της μιλήσει. Ποια είναι η Μάγδα? Ακαλάστο. Όχι, ποια είναι η Μάγδα? Επιμένω να μου πεις ποια είναι η Μάγδα. Anyway. Άστο, αγόρι μου, θα το κάνουμε εμείς. Θα βρούμε έναν τρόπο να της το φέρουμε ήρεμα. Φεύγω τώρα. Άστο σε μένα. Πού πάει, να πάρει ουίσκι? Ελπίζω θα μας χρειαστεί. Έλα, λέγε ρε παιδί μου, με κρατάς η αγωνία. Ο άντρας σου. Πού τους, το βλέπεις εκεί μέσα? Πεντακάθαρα. Πού για να δω, το βλέπω κι εγώ. Α, εσύ δεν γίνεται. Γιατί, στο πηγάδι κατούρισα εγώ. Εσύ δεν έχεις το χάρισμα. Άντε καλά. Πώς είναι? Όπως στην πραγματικότητα. Τόσο χάλια. Ναι, και ετοιμάζεται να σου ζητήσει μια χάρη. Τι, αν θέλει σεξ, του το έχω κόψει, τον βαριέμαι. Μπορείς να το πεις, ακούει? Όχ, όπα. Όπα. Τι είναι, μωρέ, τρόμαξε με κι άλλο τώρα. Είναι και ο γιος σου μαζί. Μαζί θα σου ζητήσουν τη χάρη. Μαζί? Ναι. Για την κοπέλα πρόκειται. Σκοπεύουν να σου ζητήσουν να αλλάξει μυαλά. Ναι, ας σκοπιάσουν. Και τι θα κάνεις? Το έχω το σχέδιο, το περίμενα εγώ αυτό. Έχω λύσεις για πάνε ενδεχόμενο. Παππού, τι διαβάζεις εκεί? Σούπερμαν, έτσι θα γίνω μια μέρα. Παππού! Έλα, δεν μας λείπει κανείς. Καλημέρα. Καλημέρα. Μέρα. Καλημέρα, μητέρα. Λοιπόν, εσύ γιατί δεν πήγες στο γραφείο? Δεν έχεις την ομιλία στο Ζάντι σήμερα? Ναι, θα πάω. Να, σκεφτήκαμε να σου πούμε κάτι τώρα εδώ με το παιδί και θα πάω. Για πείτε. Σκεφτήκαμε δηλαδή πως για μια κακιά στιγμή δεν είναι σωστό να καταστρέψουμε το μέλλον των παιδιών. Ποιο παιδιών? Του Μάρκου και της Κάτιας. Όχι και παιδί η Κάτια. Η Κάτια έχει παιδί. Εμένα. Τέλος πάντων, πατέρα. Λοιπόν, σκεφτήκαμε να την ξανακαλέσουμε εδώ στο σπίτι και αυτή τη φορά να είμαστε λίγο πιο πολιτισμένοι. Με μεγάλη μου χαρά. Τι? Την άλλη φορά αυτό που έγινε ήταν μεγάλη χαζομάρα. Όχι, βεβαίως να την καλέσουμε την κοπέλα. Να της κάνουμε τραπέζι. Αλήθεια? Βέβαια, Καλεντίνα! Άντε, πήγαινε, δεν θα την καλέσεις εσύ. Λοιπόν, άκουσε να σου πω, κορίτσι μου. Το Σάββατο θα έχουμε τραπέζι το κορίτσι του Μάρκου. Θέλω να βάλεις τα δυνατά σου. Μάλιστα, κυρία. Θα πάω να την πάρεις τηλέφωνο? Αμέσως πάω. Τηλέφωνο, τι είναι το τηλέφωνο? Το Αρίστο, δεν έχει εφευρεθεί ακόμα. Καλύτερα να μην την πάρει τηλέφωνο για να μην χρεώνεται. Καλύτερα να της κάνει μερικά SMS. SMS, τι είναι αυτό? Άσε Μάγδα, δεν έχει εφευρεθεί ακόμα. Και τι έγινε τελικά? Τι να γίνει, έπαιξε το παιχνίδι τους. Την κάλεσα το Σάββατο το βράδυ και την είχα τραπέζι. Πολύ άνετη σε βρίσκω. Τακτική πολέμου είναι αυτή, Χρυσή μου. Όταν δεν μπορείς να κάνεις επίθεση, κάνεις μια πρόσκαιρη οπισθοχώρηση. Ναι, σε θαυμάζω και το ξέρεις. Και δεν είσαι η μόνη χαρά μου. Αλλά έλα μου ντε που έπρεπε να είχα πάει εγώ για βουλευτής και όχι αυτός ο μπουνταλάς, ο ηλίθιος ο άντρας μου, ο τίποτας. Και δεν μου λες, εντάξει, έρχεται στο σπίτι, τρώτε, της το παίζεις καλή πεθερά. Μετά τι θα κάνεις? Τη βάζω σιγά μέσα στην οικογένεια, θα τη χώσω εγώ, να ησυχάσει. Μες στα δικά μου τα πράγματα, καταλαβαίνεις? Είσαι καλά, Μάγδα μου. Γιατί καλέ? Καλέ, αυτή θα σου κατσικωθεί μέσα στο σπίτι και δεν θα φεύγει με τίποτα. Μη σε νοιάζει, έχω εγώ το σχέδιό μου. Δηλαδή? Άμα πάω κόντρα τώρα στο παιδί μου, θα τον πάρει αυτή με το μέρος της, δεν καταλαβαίνεις? Θα την αφήσω να ησυχάσει, να χαλαρώσει και όταν χαλαρώσει αρκετά, τότε θα της κάνω την επίθεση. Μάγδα, με τρομάζεις, τι θα κάνεις? Τίποτα καλέ σοβαρό. Απλώς θα την εκθέσω μπροστά στα μάτια του γιού μου. Και έτσι θα ησυχάσουμε από αυτήν μια και καλή, την πράσινο φρουρού. Και αν δεν σου πετύχει?
Όλα μου πετυχαίνουν εμένα. Λοιπόν, παιδιά, μην το καθυστερήσουμε πολύ σήμερα, γιατί με έχει η τραπέζι και η πεθερά μου. Μέχρι να πάω να ετοιμαστώ. Κάτια, ισχύει αυτό που μάθαμε? Μάλλον, αλλά θα το σιγουρέψουμε το βράδυ. Καλά, εάν γίνει αυτό, θα είναι μεγαλύτερη τιμή η τοπική μας οργάνωση. Ποια θα είναι, ρε παιδιά, η μεγαλύτερη τιμή, τι γίνεται? Αυτό που θέλω να ξέρετε είναι ότι ο αγώνας μας δεν θα πάει χαμένος. Μαζί το ξεκινήσαμε, μαζί θα πάμε μέχρι τέλους. Ναι, ζήτω. Γιατί χειροκροτάμε όμως? Λοιπόν, εγώ σας αφήνω τώρα. Κάτσε καλέ, μισό, τι μας αφήνεις, τι έχει συμβεί? Για οτιδήποτε νεότερο θα σας ειδοποιήσω, εντάξει? Εντάξει, συντρόφισσα, θα περιμένουμε με αγωνία. Τι θα περιμένουμε, ρε παιδιά, με αγωνία? Μισό λεπτό, πού είσαι? Συντρόφισσα! Σταμάτα να τρωσί, θα σκάσεις πια. Ναι, παιδί μου, τη γραβάτα. Έλα στη σου. Έλα να πάμε να κάνουμε αγκαλίτσες. Δεν μας βλέπουν τώρα. Πώς δεν μας βλέπουν, όλοι εδώ είναι, παππού. Πατέρα, σε παρακαλώ, άσε ήσυχη την Τίνα. Μη του μιλάς έτσι. Δεν θέλω να με αφήσει ήσυχη. Τον αγαπάω. Μα τα πήρε τα χάπια το πρωί. Τα πήρε, κύριε Χριστόφορε, τα πήρε. Ίσως πρέπει να μιλήσω στον γιατρό να αυξήσουμε τη δόση. Όχι! Του μίλησα εγώ, βέβαια. Έδειξε κατανόηση. Λοιπόν, πατέρα, θες να πας να κάνεις νάνι? Δεν θέλω να πάω να κάνω νάνι. Να πάω σινεμά, αλλά δεν βρίσκω ταξί εδώ μέσα. Στο είπα εγώ πέρσι με το λυκόσκυλο να το κάνουμε ευθανασία. Τίποτα εσύ. Και ο κτηνίατρος και εσύ λυσάξεις το ότι δεν είναι σωστό. Μάγδα, στο έχω πει 100 φορές. Στους ανθρώπους απαγορεύεται η ευθανασία. Α, καλά, εντάξει. Αν νομίζεις εσύ ότι θα σε αφήσω να γίνεις έτσι, πλανάσαι. Δηλαδή, τι θες να πεις? Ακριβώς. Ήρθε. Οι Πέρσες. Αλλάξαμε κεφάλαιο, παππού. Και εσύ, μωρέ, μην κάνεις εσαιρέο που βλέπεις τον Καραμαλή, αμάν πια. Ντίνα, τι κάνεις ακριβώς εκεί? Πήγαινε να ανοίξεις. Μάλιστα, κυρία. Θα πάω κι εγώ. Να κάτσεις εκεί που κάθεσαι. Θα πάω. Να κάτσεις εκεί που κάθεσαι, είπα. Θα πάω καθιστός. Λοιπόν, εσείς, ήσυχοι, σοβαροί, συνετοί, ευγενικοί, μην μου κάνετε βλακίες πάλι και γίνουμε ρεζίλ όπως την άλλη φορά. Ορίστε. Αυτό που ακούς. Καλησπέρα σας. Καλώς τη. Αγάπη μου. Που ίσχυε. Τα χούγια του δόκτωρ Ζιβάγκο έχει πάρει κι αυτή. Σκάσει. Τι κάνετε, κυρία Μάγδα? Καλά είμαι, αγάπη μου, καλύτερα. Οπότε μην το χαλάσουμε. Ορίστε. Τίποτα να κάτσουμε να φάμε. Να σου βάλω κάτι να πιεις, αγάπη μου? Ένα ουισκάκι. Το πίνει κιόλας. Σκάσε. Το βρήκες εύκολα το σπίτι, κοριτσάκι μου? Έχω ξανάρθει, κύριε Κολυβά. Ναι, σωστά. Μην τον παρεξηγείς, βρε αγάπη μου. Συνήθως λέει αυτά που του γράφω. Και άμα δεν του γράφω, λέει ότι του κατέβει. Ναι. Α, ειδήσεις βλέπετε? Ναι, μήπως έχει κανένα πολύ νεκρό και είσαι μέσα. Ορίστε το ουισκάκι σου, αγάπη μου. Ευχαριστώ, μωρό μου. Στο λαιμό να σου κάτσει. Μήπως μπορούμε να το δυναμώσουμε λίγο? Ίσως που είναι κάτι για μας. Για μας τις ειδήσεις. Πριν γίνει ο φόνος. Πώς γίνεται αυτό? Ορίστε. Τίποτα. Μη μου αγχώνεσαι, εσύ γλυκιά μου. Μη μου αγχώνεσαι. Κάτια, σε δείχνουν στις ειδήσεις. Τι πράγμα? Ναι, ρε γαμώτο, και αυτή η φωτογραφία δεν με κολακεύει και πολύ. Να ρε ηλίθιε. Εσένα λέω. 100 χρόνων πήγες και μια φωτογραφία στην τηλεόραση δεν έχω δει. Σταματήστε λίγο να ακούσουμε. Έτσι, πριν λίγη ώρα ανακοινώθηκε από τα κεντρικά γραφεία του Πασόκ στη Χαριλάου Τρικούπη ότι η Κατερίνα Λεπενιώτη, μαχόμενος τέλεχος του Πανελλήνιου Σοσιαλιστικού Κινήματος, είναι η εκλεκτή για το πανέμορφο νησί της Λευκάδας. Τι! Να την ψηφίσουμε! Τι! Καθίστε, έχει κι άλλο. Πληροφορίες μάλιστα λένε ότι ο ίδιος ο Πρωθυπουργός και πρόεδρος του Πασόκ, Ανδρέας Παπανδρέου, επέλεξε τη νεαρή κοπέλα ως υποψήφια βουλευτή του κινήματος για τη μονοεδρική περιφέρεια της Λευκάδας. Ο ίδιος ο πρόεδρος. Συγχαρητήρια, αγάπη μου. Ο ίδιος ο πρόεδρος. Ευχαριστώ, μωρό μου. Κύριε Κολυβά, καλή μας επιτυχία. Ας νικήσει ο καλύτερος. Μάγδα, λιποθυμάω. Εκεί! Ναι. Δεν το πιστεύω! Πλάκα μου κάνεις! Δεν είναι μια, είναι... Αναγκαστικά τον πρώτο καιρό θα πρέπει να μείνουμε εδώ. Μέχρι να τελειώσει το καινούριο σπίτι που χτίζω στον Ιδρύ. Αλλά αν σας είμαι βάρος, μπορούμε να νοικιάσουμε άλλο σπίτι. Βάρος τα παιδιά μου. Ούτε λόγος. Εδώ θα μείνουμε όλοι μαζί. Και θα την αφήσουμε να κυκλοφορεί μαζί σου με τους πασοξίδες εδώ μέσα. Πάνω από το τόπο. Πρέπει να την ξεπαστρέψουν. Τι γίνεται, ρε παιδιά, τους 7 θαλάσσιμους πεθερούς γυρίζουν. Κάμμενη γη είναι, πληγές είναι. Αν είναι 7 είναι, αυτές είναι. Το που μετράς τις λύπες, μετρά και τις χαρές.
πεθερές 7, 7 παναθεμάτες πεθερές 7, τρελή χαρά γεμάτες πεθερές 7, το γιόκα στο τιμόνι και αυτές μπροστά. Πεθερές 7, πατήσια και μοσχάτο κάνουνε 7, νοικοκυριάνο κάτω πεθερές 7, στου μπέκα την οθόνη όλα τα λεφτά. Πεθερές 7, καταραμένη σπήρα πεθερές 7, σαν τον οδοστρωτήρα να με λες μαμά, μια καθαρή Δευτέρα την ευρήκαμε ξέρεις στην πανιέρα.